Πάμε, πάμε, πάμε να συναντήσουμε έναν άλλον άνθρωπο υπέροχο, ο οποίος μας έχει κάνει περήφανους όλους εμάς, που τον απολαύσαμε στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Και μιλάμε για τον Νίκο Σαργκάνη που τον βλέπετε ήδη. Κύριε Σαργκάνη, χαιρόμαστε που είστε μαζί μας. Να είστε καλά. Καλημέρα. Καλημέρα. Να πω κάτι επάνω σε αυτό που συζητάγατε προηγουμένως για το περιστατικό στο παιδί. Έχω ένα αθλητικό κέντρο μαζί με τον Ηλία τον Μπέριο και έχουμε πολλά παιδιά. Το επικίνδυνο σημείο για τα παιδιά είναι όταν τρώνε και παίζουν. Τρέχουν. Βεβαίως. Βγαίνει πάνω. Είναι ό,τι το χειρότερο. Έχετε πει στους γονείς ότι δεν κάνει το παιδί να φάει μία ώρα πριν την προπόνηση? Όχι, δεν είναι. Είναι μπουκωμένο το παιδί. Μπορεί να του κάτσει στο λαιμό. Του κάθεται στο λαιμό. Όπως με το τρέχει. Τρέξιμο, με την ένταση, γίνεται σύσπαση στον ισοφάγο και μπορεί να πάθει μεγάλη ζημιά το παιδί. Έχει γίνει, και ευτυχώς δηλαδή, γνωρίζαμε, είχαμε και το γιατρό, αλλά γνωρίζουμε και εμείς κάποια πράγματα. Το χτύπησε στην πλάτη, τον έβαλε κάπως λοξά και το παιδί επανήλθε. Δηλαδή, θέλει πολύ μεγάλη προσοχή. Πάρα πολύ μεγάλη προσοχή και ειδικότερα στις μικρές ηλικίες που δεν καταλαβαίνουν εκείνη τη στιγμή πόσο κακό μπορεί να δημιουργήσει η στιγμή. Από πού ξεκινούν οι ακαδημίες, πότε πρέπει να ξεκινάμε αθλητισμό, κύριε Σαργκάνη, τα πιτσιρικιά? Τα παιδιά πρέπει κανονικά να έχουν το χρόνο τους να παίζουν. Ναι. Γιατί είναι, όχι ποδόσφαιρο, να αθλούνται, να τρέχουν. Εμείς τι κάναμε, παίζαμε τη μακριά γαϊντούρα. Ανεβαίναμε σε τείχους. Αυτή ήταν η προπόνηση δική μας σε μικρή ηλικία. Αυτό που λέμε νευρομυϊκή προσαρμογή σήμερα. Ναι. Κι όμως εμείς το κάναμε μέσα τα παιχνίδια. Το ζηλευτό τότε εκείνες τις εποχές ήταν που είχες τις αλάνες, βγαίναν έξω τα παιδιά και παίζανε όλη μέρα χωρίς κινδύνους. Τώρα έχεις την τάδε δραστηριότητα εκεί. Με συγχωρείτε, έχετε και ακαδημίες, κύριε Σαργκάνη, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Να το πάω σε αυτή τη δραστηριότητα, να το πάω στην άλλη δραστηριότητα. Ενώ κάποτε βγαίναν όλα τα παιδιά της γειτονιάς, παίζαν, άλλα τρέχανε, άλλα παίζανε κρυφτό, άλλα παίζανε μπάλα, άλλα παίζανε βόλεϊ, άλλα παίζανε ποδόσφαιρο. Ήταν η χαρά της ζωής τότε τα παιδιά. Τώρα δεν το βλέπεις αυτό. Δεν έχουμε αλάνα. Λοιπόν, Ήταν παιχνίδι. Και μετά, μόλις μεγαλώσετε, να, εδώ είναι τα αποτελέσματα. Κοιτάξτε, κυρίες και κύριοι, αυτή τη σκηνή την οποία μας δείχνουν και μας ξαναδείχνουν είναι με τον Ολυμπιακό, ο κύριος Σαργκάνης. Κοιτάξτε τι κάνει. Αυτό δεν γίνεται. Αυτό πραγματικά δεν γίνεται. Και όμως βλέπετε, το κατάφερε. Την έκταση ενώ η μπάλα έχει σκάσει, για να κάνει 4 διαφορετικές κινήσεις. Αυτός ο άνθρωπος που βλέπετε εδώ μαζί μας, το κορμί του και το μυαλό του, δίνουν εντολή στο κορμί να κάνει 4 διαφορετικές κινήσεις μέσα. Δεν περνάει δευτερόλεπτο, πρέπει να είναι μισό του δευτερόλεπτο. Και αυτό σας καθιέρωσε. Και είναι η καλύτερη στιγμή όμως τώρα που ο Θαλής ήρθε και με φίλησε. Ήταν το πρώτο fair play που είχε γίνει μέχρι ποια ομάδα, με ποια ομάδα παίζετε εδώ? Με τον Όφη. Με τον Όφη, ε. Ολυμπιακός Όφη. Δεν το πιστεύουνε. Ναι. Δεν το πιστεύουνε ότι βγάλατε αυτή τη φάση. Και πόσες άλλες φάσεις. Σας βγήκε το προσωνύμιο Phantom για τις εκτινάξεις σας και γενικότερα για την αντίληψη που είχατε στο παιχνίδι, στο ποδόσφαιρο. Ο τερματοφύλακας πρέπει να έχει, ή γελιόμαστε τώρα, αντίληψη για το τι ακριβώς γίνεται στον αγωνιστικό χώρο για να μπορέσει να έχει τη φάση. Πώς το καταφέρατε αυτό, τι έγινε και βγήκε ο Νίκος Σαργκάνης στη δεκαετία του 80, ένας από τους καλύτερους τερματοφύλακες της Ευρώπης? Δουλειά. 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 Τώρα να μου πεις, λέμε στα παιδιά ή στους γονείς, το παιδί σου θέλει δουλειά. Και λέει ο άλλος, τι δουλειά θέλει? Να τον στείλω στην οικοδομή, να πάει να βάψει, τι δουλειά? Θα πρέπει να τον πάρει ένας ειδικός για να μπορέσει να τον εκπαιδεύσει, να δουλέψει το παιδί επάνω σε ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα για να μπορεί να πετύχει το καλύτερο από αυτό που μπορεί να πετύχει. Κανένας δεν λέει ότι αυτό θα γίνει ή δεν θα γίνει. Ναι. Μπορεί να το λέμε, αλλά μέχρι να φτάσει να γίνεις ένας πολύ καλός παίχτης, πρέπει να περάσεις διαπυρός και σιδήρου. Και ειδικότερα σε αυτήν την εποχή που διανύουμε. Έχει γίνει πολύ πιο δύσκολο το ποδόσφαιρο. Είναι πολύ πιο γρήγορο, είναι πολύ πιο πιεστικό. Θέλει ευστροφία, θέλει αντίληψη, θέλει 1000 πράγματα. Και όλα αυτά δυσκολεύουν το έργο των παιδιών για να μπορέσουν να κάνουν το χόμπι τους δουλειά. Ναι. Τώρα μια ζωή μέσα στην αρένα των γηπέδων, με τον ανταγωνισμό, αποφασίζεται να κατέβετε στην αρένα της πολιτικής.
και να διεκδικήσετε την ψήφο των πολιτών ως υποψήφιος περιφερειακός σύμβουλος με τον Νίκο Χαρδαλιά. Ακριβώς. Ποιοι ήταν οι λόγοι έτσι, που δεχθήκατε την πρόταση, που δεχθήκατε, είπατε το ναι στην πρόταση του Νίκου Χαρδαλιά και τι είναι αυτό το οποίο σας γοητεύει στην πολιτική? Αρχικά δεν με γοητεύει τίποτα γιατί δεν ξέρω. Προφανώς κάτι σας γοητεύει για να θέλετε να ασχοληθείτε, κάτι βλέπετε, κάτι σας προκαλεί το ενδιαφέρον. Είναι καθαρά προσφορά. Πολλές φορές έχουμε πει ότι σε διάφορα κέντρα αποφάσεων δεν είναι κανένας Έλληνας αθλητής. Ή λέγεται ΕΠΟ, ή λέγεται Περιφέρεια, ή λέγεται Super League. Δεν τολμάει κανείς να πάει. Αν τυχόν δεν το κάνεις, πώς θα ξέρεις αν τυχόν μπορείς ή δεν μπορείς. Πρέπει να τολμήσεις. Αυτό το να λέμε ότι, ρε παιδί μου, κανένας από τους παλιούς αθλητές δεν ήταν μέσα στο χώρο αυτό για να βοηθήσει. Θέλει, πώς το λένε, θέλει λίγο γότσια για να πει ότι ξέρεις κάτι. Ναι, είμαι διαθετημένος πια να προσφέρω. Το τι θα προσφέρεις δεν το ξέρουμε, γιατί δεν ξέρουμε πάνω απ' όλα τις αρμοδιότητες που μπορεί να έχει ο καθένα. Ναι, ναι. Και τι σε αφήνουν να κάνεις. Σε ποιον τομέα θα είστε υποψήφιος? Στον κεντρικό τομέα. Στον κεντρικό τομέα. Λοιπόν, ναι. Ο Νίκος Αργκάνης με τον Νίκο Χαρδαλιά στον κεντρικό τομέα της Αττικής είναι μια επιλογή που θέλω να σου πω εμάς ως παλιούς, μεγαλώσαμε με αυτή την προσωπικότητα εδώ. Μας αρέσει πάρα πολύ. Μακάρι να ήμουν στο κεντρικό τομέα να μπορούσα να σας επιλέξω. Αλλά θα σας επιλέξουν οι υπόλοιποι Αθηναίοι. Άρα λοιπόν στο κομμάτι του αθλητισμού είστε εδώ για να προσφέρετε, έτσι? Ναι. Είστε εδώ για την εμπειρία σας όλα αυτά τα χρόνια. Σας λέω και πάλι ότι έχω κάτσει, έχω σκεφτεί, έχω συζητήσει με ανθρώπους, έτσι, συναδέλφους. Δεν ξέρω ακόμα. Δεν ξέρω. Εγώ θέλω. Αλλά όλοι λέμε, συμφωνούν μάλλον. Αλλά όταν φτάσεις εκεί, δεν ξέρω τι θα σε αφήσουν να κάνεις. Εσείς πάντως, από ό,τι καταλαβαίνουμε, με αυτό που μας λέτε, θέλετε, εάν τα καταφέρετε, να ασχοληθείτε με έναν τομέα στον οποίο, αυτό που ξέρετε. Αθλητισμό. Γιατί δεν είναι ο αθλητισμός στο ποδόσφαιρο. Ο αθλητισμός είναι, γύρισα σε κάποιες γειτονιές και άκουσα πράγματα, παιδιά, από οποία ξέρω κι εγώ, σαν γονιός, έτσι, μένω με ανοιχτό το στόμα. Σε ένα άθλημα, δεν θα το πω το άθλημα, πηγαίνουν να δώσουν κάποιους αγώνες στα παιδιά, σε ηλικία 13 χρονών. Ναι. Εθνικό συγκρότημα. Και δεν είχαν το σήμα της εθνικής. Μάλιστα. Και πηγαίνουν και το αγοράζαν οι γονείς μόνοι. Λοιπόν, αυτά είναι απαράδεκτα. Ας πιάσουμε τα πιο απλά και μετά να πάμε στα σύνθετα. Εάν τυχόν δεν υπάρξουν υποδομές και οργάνωση στο κάθε σωματείο, στην κάθε ομοσπονδία, δεν πρόκειται να κάνουμε τίποτε. Πολύ καλά το λέτε. Πολύ καλά το λέτε. Πολύ καλά το λέτε. Πάμε να ξεκινήσουμε από τα πιο απλά και σιγά σιγά να χτίσουμε στα νέα παιδιά. Γιατί ξέρετε κάτι, μας λείπετε. Λείπουν οι άνθρωποι αυτοί που βγήκαν από τον αθλητισμό, τα ονόματα, τα μεγάλα, τα σπουδαία, που ήταν παραδείγματα για όλους τους υπόλοιπους. Έτσι, όπως έγινε με την εθνική, τη δική σας ομάδα, όλα τα ταλέντα ήταν εκεί. Άσχετα αν δεν πήγε καλά, ας πούμε, αν δεν είχε διάκριση. Βγήκαν όμως τα παιδιά σας, δηλαδή η ομάδα του 2004, πάνω σε αυτά τα παιδιά βασιστήκανε. Έτσι ακριβώς. Στον τότε Νίκο Αργκάνη, αυτό που βλέπανε. Γενιά-γενιά πηγαίνει αυτό. Νομίζω και είναι χρέος και υποχρέωση της κάθε γενιάς αυτό το πράγμα να το μετακυλεί. Αυτό το, έτσι, έτσι. Αυτό το πλούτο. Εμείς πούμε καλή επιτυχία. Και τη λαχτάρα και όλα. Έτσι. Να σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε όλους. Να είστε καλά. Ό,τι κάνουν, γιατί κάποια στιγμή βρεθήκαμε 214 άτομα. Στο ψηφοδελτικό του Χαρδαλιά. Και καλή επιτυχία σε όλους. Και να πιάσει τόπο κάποια στιγμή. Δεν ξέρω αν είμαι εγώ ή κάποιος άλλος. Να πιάσει τόπο. Δηλαδή να μην είμαστε σε αυτή τη μιζέρια συνέχεια. Ξέρεις, δεν μπορεί, δεν. Τι να σας πάμε πω. Πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Πήγα σε κάποιο σύλλογο και πήρα φωτογραφία τα αποδυτήρια Αλφα Εθνικής Γυναικών. Και λέω, εδώ μέσα στέλνει ο γονιός το παιδί του. Και δεν είναι δύσκολο να αλλάξει αυτό, έτσι. Δεν είναι δύσκολο. Δεν είναι. Δεν ασχολούνται.
Δεν ασχολούνται, Νίκο, δεν ασχολούνται. Να σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία. Ένας άνθρωπος που μας έκανε περήφανος τόσο από την ομάδα του Ολυμπιακού, μετά στον Παναθηναϊκό, όμως την πολύ μεγάλη πορεία και διάκριση την είχε με την ομάδα του Αθηναϊκού. Ημιτελικό, θέλω να σας πω, στην Ευρώπη. Έπαιζε με τη Manchester United, αν είναι δυνατόν. Και πήγαμε. Πού είχε πάει τότε, θυμάστε, στην παράταση, στα πέναλτι. Στην παράταση. Από τι στιγμές. Εντάξει, επίτευγμα ήταν και το κύπελο που πήρε η Καστοριά. Καστοριά, βέβαια. Πού να. Ο Ηλυσιακός. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσένα. Να είστε καλά. Ωραία πράγματα.